Ο θείος σε περιμένει. Εντάξει, για να δούμε τα δόντια σου. Είμαι πιάνχα. Εκεί, στον Αμαζόνιο. Το πυράγκα είναι ψάρι, όπως και το δώρο σου. Έχω ψάκι, Ω. ψάκι. Το καημενούλι. Μαζανάκι! Α, πρέπει να άφησα το δώρο σου στο αυτοκίνητο. Πάω να το φέρω. Είναι ζωντανός! Τι έγινε, γιατί κάνει το πεθαμένο? Θα τον πετάξει στην τουαλέτα! Θα φύγει από εδώ! Θα τραβήξει το καζανάκι. Σαλήνει ο μικρός! Όχι, όχι στα σκουπίδια! Νέμο, όχι. Βρήκα τον μαμά του! Πού είναι ο Νέμο, πού είναι! Εκεί, Είναι εκεί. στο γιατρό! Γιατρός, τι είναι αυτό! Ψάρια πήγαινε μέσα! Δεν μπορώ να πω! Ω, ναι, μπορείς. Κάτσε! Ήρεμα, ήρεμα!